Αρχίζει το ταξίδι στο Περού. Για να φτάσουμε στη Λίμα πετάμε πάνω από τις Άνδες που έχουν υψόμετρο περίπου 6.000 μέτρα. Η Λίμα είναι το πρώτο λιμάνι που έφτιαξε ο Πισάρο για να μεταφέρει τους εισαβούς των Ίνκα στην Ισπανία. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία με το άγαλμα του Μαρτίν που μαζί με τον Μπολιβάρ ελευθέρωσαν το Περού. Μια οικογένεια στο δρόμο τρώει και διάφορα απικιακά κτίσματα. Η εκκλησία βέβαια, παντού εκκλησίες φτιάξανε οι Ισπανοί και μέσα πολύ ωραία παρεκκλήσια. Η Λίμα πάνω από τον Ειρηνικό ωκεανό. Όταν πήγαμε, ναι, ήταν και η γιορτή της αστυνομίας. Εδώ έχουμε στο κυβερνητικό κτίριο την επίσημη παρουσίαση. Το Μουσείο Λάρκο από τα 10 κορυφαία της Νότιας Αμερικής με 45.000 αντικείμενα και πολύ ωραίο κήπο. Είναι καμπύλες. Αυτό είναι φτιαγμένο με φτερά. Και εδώ με αυτές τις κλωστές και τους κόμπους κανόνιζαν τις οικονομικές τους συναλλαγές. Όλα χρυσά και ασημένια. Αυτό είναι σαν πανοπλία. Πάμε στην Αμαζόνιο, περνάμε από το Πουέρτο Μαλδονάδο, περίπου 90.000 κατοίκους, και εδώ το σύρμαρα της ΔΕΗ, το ένα πάνω στο άλλο. Από το Πουέρτο Μαλδονάδο παίρνουμε πυρόγα για να πάμε στο μέρος που θα μπαίνουμε. Ο ποταμός φαίνεται χάλια, βρώμικος. Είναι από τα νερά που τα πετάνε, από τα χώματα που τα πετάνε με τις βροχές.
Η πρωινή ήχη της ζούγκλας. Εδώ είναι η Δύση βέβαια. Και φωλιά τερμητών επάνω στο δέντρο. Εδώ μια οικογένεια ηθαγενών μέσα στη ζούγκλα. Τους έχει δώσει το κράτος 400 στρέμματα ζούγκλας να τα κάνουν ό,τι θέλουν. Φυτεύουνε κόκα και μπανανιές. Εδώ είναι φυτό κόκας μικρό. Εδώ είναι η αγορά του Πουέρτο Μαλδονάδο με πολλά φρούτα και λαχανικά. Και φτάνουμε στο Κούσκο, πάλι την πρωτεύουσα των Ίνκα. Με τα ωραία ξυλόγλυπτα μπαλκόνια. Ο ναός του ήλιου και ο ναός του νερού. Ερήπια πάνω από το Κούσκο. Και φτάνουμε στην ιερή κοιλάδα, στο Ογιαταϊτάμπο, εκεί που έγινε η μάχη με τους Ισπανούς και τους νικήσανε. Κάθε χρόνο 24 Ιουνίου γίνεται γιορτή όπου παρελάβουν όλες οι φυλές των άνδρων και οι πολιτές στην είσοδο της κοιλάδας. Μια χαρακτηριστική γιαγιά. Εδώ βλέπουμε τα θεμέλια των σπιτιών που αφήσανε οι Ισπανοί και από πάνω κτίσανε τις δικές τους εκκλησίες για άλλα κτίσματα. Ροδεσιακές στολές. Ένα παλιό μοναστήρι που έγινε ξενοδοχείο. Και το ταξί. Η βιβλιοθήκη σε ένα μοναστήρι. Και Κούσκο by night. Φτάνουμε και στα αλατορυχεία των Μάρας. 4.000 αλικές περίπου εκεί. Και ανεβαίνουμε στο Ογιαταϊτάμπο για να δούμε τον ναό του Θεού Ήλιου.
Εδώ είναι ένα εστιατόριο όπου σταματήσαμε το μεσημέρι να φάμε και έχουμε τα λάμα στον κήπο. Και εδώ ένα ξενοδοχείο που μείναμε πριν ανεβούμε για το Κούσκο, για το Μάτσου Πίτσου. Και ξεκινάει η διαδρομή για το Μάτσου Πίτσου. Ύστερα από τόσες μέρες επιτέλους κοντεύουμε να φτάσουμε. Περνάμε μέσα από πεδιάδες που έχουν καλαμπόκια σε κάθε μορφή ανάπτυξης, μικρά, μεσαία, μεγάλα. Ο καιρός είναι καλός, τα σύννεφα κοντεύουν να ακουμπήσουν στα βουνά. Εδώ περιμένουμε στην ουρά για να έρθει το λεωφορείο για να ανεβούμε στον αρχαιολογικό χώρο, ο οποίος είναι... με τις διάφορες φυλές και τα διάφορα τεχνουργήματα που έχουν φτιάξει. Ο βασιλιάς Ίνκα και η βασίλισσα Κόγια. Έτσι περηχεύανε τους νεκρούς. Εδώ ένα σχολείο που σχολάει εκείνη την ώρα με τους μαθητές. Μια γυναίκα με χαρακτηριστική φορεσιά και στο παζάρι τους άφθοναν τα φρούτα και τα λαχανικά, χωρίς τιμές επάνω. Εδώ είναι ο Πατσακούτι, ο ένατος βασιλιά των Ίνκα που δημιούργησε την αυτοκρατορία. Και ανεβαίνοντας για τη λίμνη του Τιτάκα περνάμε πάλι από διάφορα οροπέδια όπου φαίνεται πρωτόγονη κατάσταση. Οι άντρες σκηνισμένες εδώ, ισόμετρο κοντά στα 4.000 και εδώ φτάνουμε στα 4.500 μέτρα. Τα σύννεφα κουμπάνε στις κορυφές των βουνών.
Μια λίμνη που συναντάμε είναι κοντά στη Σιγουστάνη, που είναι η νεκρόπολη των Κόγιας και των Ίνκας. Και εδώ είναι το σπίτι ενός ηθαγενού της κοινότητας των Κόγιας. Αυτό ήταν ένα ειδικό χειρίδιο και η γιαγιά του σπιτιού. Η πόλη Πούνο που είναι δίπλα στις όχθες του Τιτικάτα και τα σπίτια που είναι φτιαγμένα από τα φόρτα Τοτόρα που φύγονται στις όχθες της λίμνης, που είναι ιδιαίτερα πυκνές οι ρίζες τους, ξεριζώνονται εύκολα το νερό, αλλά μένουν τόσο πυκνές μεταξύ τους δεμένες που συνδέουν πολλές μαζί και φτιάχνουν τα νησιά αυτά επάνω στη λίμνη. Το σπίτι τους η Τιτικάτα είναι στα 3.800 υψόμετρα και αυτά είναι τα νησιά των Ούρος. Η πόλη Πούνο που είναι παραθαλάσσια, όλα τα σπίτια είναι με τούβλα, γιατί αν τα σβεστώσουν πληρώνουν περισσότερο φόρο. Και όπως πάντα η εκκλησία της πόλης. Αυτά είναι κτηνοτροφία, εγκαταλελειμμένα τώρα, αλλά βλέπεις πάρα πολλά. Και το αεροδρόμιο φάντασμα για να ανεβούμε στην Νάσκα, στο οροπέδιο της Νάσκα. Με τους μοναδικούς γεωγλυφικούς σχηματισμούς. Εδώ είναι η πόλη Παράκας. Παίρνουμε το πλοίο για τα νησιά Μπαγιώστας που είναι υδροβιότοπος. Τουριστική πόλη. Και θαλάσσιοι λέοντες. Αεροδροί επάνω, κορμοράνι, πάρα πολλά. Και εδώ πάει θαλάσσια λέοντες, έχει πάρα πολλές. Και τρομερής οικογένεια, πάει βόλτα και πάνω στα υψίπεδα των άνδρων. Το Rainbow Mountain και ο κόμβερος των άνδρων. Bye bye Peru.